Κουλούρης, η μπάλα για τον Σβέσκλεν, περιμένει ο Κάλβο, σε αυτόν θα πάει στον Ισπανό. Έχει μπροστά του τον Μπόρκ, η σέντρα που γίνεται, το γκολ από την ανόρθωση με τον Κουλούρη. Με το στήθος ο Κουλούρης μέσα από την μικρή περιοχή, ξανά το γκολ από την σέντρα του Κάλβο, ο Κουλούρης με το στήθος. Και πάλι για τον Χαραλάμπους, ψάχνει τον Παναγί, θα κάνει το κοντρόλ, το σουτ, η κόντρα, Μαραγκουδάκη στην κεφαλιά, 1-1 στο 19. Ο Χαραλάμπους ψάχνει τον Παναγί, θα κάνει το κοντρόλ, μια στραβοκλωτσιά, αλλά εκτελεί ο Κάλβο με πολύ φάλτσο, η μπάλα στο δοκάρι Κύπρου. Προσπαθεί να ανέβει με μια ατομική ενέργεια. Κύπρου απέναντι από τον Χόλγκερσον. Κύπρου πάει να ξεφύγει. Υπάρχει υπόδειξη από τον κύριο Μούσκο να συνεχιστεί το παιχνίδι. Εδώ υπάρχει παράβαση από τον Χόλγκερσον. 1-0, 7-12 του 2013. Ξανά εδώ η προσπάθεια από τον Μπόρκ πάνω στον Αμπουρτζάνια που βρέθηκε στο έδαφος. Ο Μαρτίνες στην εκτέλεση του κόρνερ, στο πρώτο δοκάρι κεφαλιά, δεύτερη μπάλα έξω. Ο Μαρτίνες για τον Ρεντλοβού απέναντι από τον Νουρεντινόφσκι, το πλασέ στη γραμμή. Θα απομακρύνει ο Μπόρκ. Για να ξαναδούμε εδώ. Υπάρχει επαφή με τον Χριστοφόρου μπροστά, η σέντρα που έγινε, η μπάλα που πέρασε. Θεοφίλου. Αποδεικνύει πέναλτι ο Μούσκος. Ενώ η μπάλα θα σκάσει. Ξανά η σέντρα, για να το δούμε με λεπτομέρεια. Νομίζω στήθος βρίσκει. Ξανά η σέντρα. Ο διαιτητής, ο οποίος υποδεικνύει πέναλτι, υποδεικνύει την άσπρη βούλα και το παίρνει πίσω μετά από τις διαμαρτυρίες. Ο Πελέ που εκτελεί, φάλτσο γκολ, 2-1 για την ανόρθωση με τον Πελέ. Πάνω από το τείχος, δεν μπορεί ο Νουρεντινόφσκι, 2-1 για την ανόρθωση στο 77. Απομάκρυνε ο Σβέσκλεν, η σέντρα που γίνεται, ο Μαραγκουδάκης στο πλασέ, η μπάλα έξω.